Ρε μωρό μου, τον άμπακο ήπιες απόψε. Εξημέρωσε έξω και θες να συνεχίσεις σπίτι με κρασί. Δεν σε καταλαβαίνω. Τι είσαι, μπέκρα είσαι? Εξημέρωσε. Αγάπη μου, είπα μια βραδιά και εγώ να ξεσαλώσω. Μην με πιέζεις. Τι είναι αυτό? Ναι, σε σκάω. Άσε αυτό. Είναι ξένο το ποτηράκι. Μην το πειράζεις. Δεν είναι, άκου να σου πω. Το πήρα για να σου πω, παιδί. Αυτό τώρα κοίταξε να δεις, είναι ολοφάνερο. Αυτό είναι δική του εσοδεία. Και τι κάνουνε τώρα, επειδή είναι λαμόγια μας, δίνουν είμαστε εμφιαλωμένα και κρατάνε αυτό το καλό. Τελείωνε όμως. Μπράβο, μοσχοφιλερό είναι. Μπράβο. Πού είναι αυτός ο κύριος που έχει την κάβα, πού είναι? Έχει και λίγο βαριά μυρωδιά, αλλά όταν είσαι ισορροπημένος όλα είναι... Ναι, μην το πιείς όλο όμως, θα γίνεις τύφλα. Άσε με, παιδί μου. Πάπα, τι περνάω. Πού είναι αυτός ο κύριος, πού είναι? Γεια σας. Πού είστε καλοί, γεια σας. Να σας πω κάτι, εδώ θέλουμε να πληρώσουμε αυτό εδώ το κρασάκι. Πόσο κάνει? Αυτό που ήταν μέσα στο ποτήρι. Ποιο? Στο μάχη μου. Κάτσε γιατί κοκάλωσε. Τι αυτό τι είχε? Το ήπιατε σίγουρα? Το ήπιο ο κύριος εδώ, τι έχουμε πρόβλημα? Α, δεν τον βλέπω καλά. Κοίτα καλέ πως κοιτάει. Πείτε καλέ, τι είχε εδώ? Αυτά τα όνειρα του πατέρα μου και θα τα πήγαινα για ανάλυση. Ο πατέρας της είναι μια χαρά, μόνο λίγο να προσέχεις τη χολυστερίνη του. Εγώ τώρα όμως θέλω να ξεράσω δηλαδή. Ανεβαίνει, πού είναι το άλλο? Τι είπες ρε κακόχρονο να έχεις, ό,τι βρίσκει το πίνει. Και εσείς ένας μουροσυλλέκτη δεν είχατε να τα μαζέψετε? Τα πίνει ο ξένος κόσμος?